ξέπαρση σημαία με τον εθνικό ύμνο χαιρετήσατε. Έρε! Σε νωρίς από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε νωρίς από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα πλανένει των Ελλήνων τα ιερά. Και σαν πρώτα αντιωμένη καιρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη καιρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη καιρο ελευθεριά. Γραφή συστήματος. 2,5, 3. Πάντα πρώτη και ζωευτιμή είναι η άρα προσκοπή. Και τα τραγούδια. Σοβάκος όταν είσαι τι ωραία που περνάς. Προπάντως όταν πηγαίνεις σε τρομάς. Σαν και εμάς τρίγνας όλη τη μέρα μες στον καθαρό αέρα. Και το βράδυ στο αντισκήνο γυρνάς. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιάγια. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιά, ωραρία. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιάγια. Γιουπι, γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιά. Σίδιο παράει στην πλοία ακριβώς. Της παράταξης φωνάζει ο αρχηγός. Ο τρελός τρέχουν όλοι στην αράδα για να πάνε φασολάδα. Να τη φάνε να φουσκώσουν σαν στο γερμανικό. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιάγια. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιά, ωραρία. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιάγια. Γιουπι, γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιά. Μαγειράβες στην κουζίνα όταν κάνεις το φαΐ. Πρόσεξε βρε κακομοίρη Μιχαή. Το φαΐ κάνει όσο καρπινάμε. Να το ξέρεις κουλτούρα με όλα τρώμε φασολάδα τσίλι στη ελληνική. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιάγια. Γιουπιγιάγια, γιουπι, γιουπιγιά, ωραρία. Γιουπιγιάγια, γιουπι, Κύριε εκπρόσωποι του Ιδρύματος Παλαινοστών των Ελλήνων, κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου, κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε, κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, εκ μέρους της Επιτροπής Κοινωνικής Συμπαράστασης της τοπικής εφορίας Προσκόπων Σαφών, σας καλωσορίζω στην απογευματινή προσκοπική γιορτή που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Η γιορτή αυτή γίνεται μέσα στα πλαίσια που καταβάλλεται από την εφορία Προσκόπων για να ψυχαγωγήσουμε τους κατοίκους του οικισμού και τα παιδιά τους και να διαπιστώσετε το εκπαιδευτικό και παιδαγωγικό έργο που συντηρείται στην προσκοπική μας οικογένεια. Έχει δε και ένα πρόσθετο λόγο να αγκαλιάσει και τα παιδιά των παλαινοστών των Ελλήνων για να γνωρίσουν και να συμμετάσχουν στην προσκοπική μας ζωή. Για τη δράση και τη ζωή της τοπικής εφορίας Προσκόπων Σαφών, ο τοπικός μας έφορος κ. Τάσος Σταυρίδης θα μας ξεναγεί σε όλους μας νοερός. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ τον κ. Σταυρίδης να προσέλθει. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, να μου επιτρέψετε για λίγο να αναφερθώ στη δράση της τοπικής εφορίας Προσκόπων Σαφών. Από την ανάληψη των καθηκόντων μου μέχρι σήμερα πραγματοποιήθηκαν από την τοπική εφορία Προσκόπων Σαφών οι ακόλουθες δράσεις, οι οποίες έχουν χαραχθεί βαθιά μέσα στις ψυχές των παιδιών. Πραγματοποιήσαμε στις 27 Απριλίου 1992 μια τριήμερη εκπαιδευτική κατασκήνωση υπαρχηγών και νομοταρχών στην Παναγία Κασιτερών. Μετά από ένα μήνα περίπου πραγματοποιήσαμε και πάλι
τριήμερη κατασκήνωση στον ίδιο χώρο, στην οποία συμμετείχε όλη η δύναμη της τοπικής εφορίας. Στον μήνα Μάιο διοργανώσαμε μία εκδήλωση πυράς στον ίδιο χώρο που βρισκόμαστε εδώ, όπου μας αγκαλιάσατε και μας δώσατε κουράγιο να συνεχίσουμε τέτοιους είδους εκδηλώσεις. Το καλοκαίρι του 1992 πραγματοποιήσαμε ένα τριήμερο εξπλό μοναχικής διαβίωσης των ανιχνευτών μέσα στα βουνά της Ικοράκης και της Κύρκης με συνολική πορεία 40 χιλιόμετρων. Το ίδιο καλοκαίρι πραγματοποιήθηκε διήμερη εκδρομή με πούλμαν στους Φιλίππους, στην Πέρομο και στο Σταυρό Χαλκιδικής. Επίσης είχαμε και τη συμμετοχή στην προσκοπική κατασκήνωση της Αλκιώνας. Την παραμονή της 28ης Οκτωβρίου 1992, το πρώτο και δεύτερο σύστημα πραγματοποίησαν μια νυχτερινή άσκηση με σήματα Μόρς, την οποία χωρίστηκαν σε δύο ομάδες, μία στο λόφο Δενδράκη και μία στο λόφο Υδραγωγείου. Έτσι σε απόσταση 2 χιλιόμετρων έδωσαν και πήραν μηνύματα σημάτων Μόρς με φακό. Την παραμονή των Χριστουγέννων όλοι οι πρόσκοποι εργάστηκαν επί μέρες για να κατασκευάσουν ημερολόγια με σκοπό να ενισχύσουν οικονομικά το ταμείο τους. Για τον ίδιο σκοπό οι ανιχνευτές διοργάνωσαν πάρτι νέων. Την παραμονή της 25ης Μαρτίου 1993 οι πρόσκοποι πραγματοποίησαν μονοήμερη εκδρομή στο χωριό Νέα Σάντα με σκοπό την πνευματική καλλιέργεια. Έπαιξαν το μεγάλο ανιχνευτικό παιχνίδι και η κάθε νομοτεία παρουσίασε έκθεση για τα ήθη και έθιμα της Νέας Σάντας, για τη ζωή των κατοίκων, τις καλλιέργειες και πολλά άλλα. Στις Άγιες ημέρες του Πάσχα, οι ανιχνευτές με αρχηγό τους τον τοπικό έφορο προτίμησαν να αφήσουν το πασχαλινό τραπέζι τις οικογένειές τους και ξεκινώντας όλοι μαζί αδελφωμένοι για το τριήμερο εξπλό και πάλι μοναχικής διαβίωσης στα μεταλλεία άνω και κάτω Κύρκης με συνολική πορεία 43 χιλιόμετρων μέσα στα βουνά, να ζήσουν από κοντά την υπαίθρια ζωή. Το εξπλό έγινε δίχως αντίσκηνα και η μοναδική τροφή του ανιχνευτή ήταν 1 κιλό αλεύρι, πατάτα, μακαρόνια άβραστα. Ο κάθε ανιχνευτής, φροντίζοντας τον εαυτό του, θα ζυμώσει το αλεύρι με πολλούς τρόπους, θα ψήσει το ζυμάρι. Κατόπιν έγινε διαγωνισμός καλύτερου φούρνου. Διαγωνίστηκαν για την κατασκευή της καλύτερης καλύβας, την οποία κατασκευάζουν με ξύλα και κλαδιά από φύλλα. Ενδιάμεσα σε όσα προανέφερα υπάρχουν δράσεις όπως δενδροφυτίες, γενικά κοινωνικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις, τις οποίες δεν θα αναφερθώ για να μην σας κουράσω. Πρέπει όμως να σημειωθεί ότι σε όλες τις προσκοπικές δραστηριότητες όλα τα παιδιά επέδειξαν άριστη διαγωγή, προσπάθεια και ζήλο προς μάθηση και γνώση, κατορθώνοντας έτσι να αυξηθεί γενικά η προσκοπική κοινωνία σε όλους τους τομείς, δίνοντας μας την ελπίδα ότι κάποια μέρα θα μπορέσουμε να αγκαλιάσουμε όλα τα παιδιά και μέσα από την προσκοπική ιδέα να τα εντάξουμε ως υγιή άτομα στο ευρύ κοινωνικό μας σύνολο. Ευχαριστώ πολύ. Ένα καλησπέρα και από μένα λοιπόν και όλα τα παιδιά και μπορούμε να βρούμε κατευθείαν στο πρόγραμμα. Καλείται ο υπεύθυνος υπαρχηγός για το τραγούδι μας. Στον προσκοπισμό ήρθαμε όλοι λοιπόν. Κούβας, Κούβας, έλα να ζήσεις μαζί με μας. Κούβας, Κούβας, έλα να ζήσεις με μας.
τέρμα της διαδρομής είναι το καλώδιο, αυτό εδώ που βλέπετε μπροστά σας. Μ' ακούνε και οι πρόσκοποι λοιπόν, το τέλος της διαδρομής είναι αυτό εδώ που είναι το καλώδιο, που περνάει το καλώδιο. Όταν δώσω πάνω, ξεκινάτε. Εκεί. Να περάσω το καλώδιο. Να περάσει το καλώδιο. Το καλώδιο να περάσει. Δεν μ' ακούνε. Το καλώδιο να περάσει. Άντε Θοδωρή! Γιώργο, ποιοι προηγούνται? Τσάκι. Στις σουβαλοδρομίες πρώτοι βγήκαν οι πελαργοί, δεύτεροι βγήκαν τα γεράκια. Γιώργο! Βάζουμε ένα κουτάλι στη σκοβά, τοποθετούμε το αυγό μέσα στο κουτάλι και προσπαθούμε να το φέρουμε μέχρι εδώ όσο πιο γρήγορα μπορούμε χωρίς να το ρίξουμε. Βγάζουμε το κουτάλι και το αυγό και γυρνάμε τρέχοντας πίσω, το δίνουμε στον επόμενο. Οποιανού πέφτει το αυγό θα έρθει να πάρει καινούριο. Με σπασμένο αυγό ποτέ δεν θα φτάσει. Εδώ καινούριο, εδώ.